Το άγαλμα της ελευθερίας, ορατό από πολύ μακριά όταν περιδιαβαίνεις παραλιακά τη Μυτιλήνη ή όταν καβατζάρεις ατμοπλοϊκό στα γαλάζια βάθη της Κρατήγου, είναι πια, όπως και το γειτονικό του κάστρο, το πιο γνώριμο στοιχείο της πόλης. Η ιστορία του αγάλματος ελευθερίας της Μυτιλήνης είχε ξεκινήσει μετά το Μεσοπόλεμο. Χαρακτηρίστηκε η εποχή μνημειοεπιδημίας. Στη Μυτιλήνη υπήρχε ένα μικρό ηρώο πεσόντων, αλλά δεν επαρκούσε. Η Γενική Διοίκηση Λέσβου με γενικό διοικητή τον Σπηλιοτόπουλο αποφάσισαν ότι θα κατασκευαστεί πανλεσβιακό ηρώο πεσόντων. Ο λέσβιος ζωγράφος Γεώργιος Ιακωβίδης κατασκεύασε το πρόπλεσμα της κεφαλής του αγάλματος. Το γλύπτο έχει κατασκευαστεί από τον γλύπτη Αθηνών Γεώργιο Ζευγόλη και η παραγγελία του δόθηκε σε γερμανικό εργαστήριο. Η απόφαση για το στήσιμο του αγάλματος της ελευθερίας της Μυτιλήνης πήρε μια χρονική περίοδο 15χρονης αναβολής. Και ακόμα οι οικονομικές ατασταλίες και η διαφοροποίηση των αρμοδίων για τη χωροθέτησή του προκάλεσε ατέρμονες συνεδριάσεις χωρίς τελικές αποφάσεις. Μετά την αποπληρωμή του αγάλματος, συσκευασμένο σε ξύλινο κυβότιο, έφτασε στον Πειραιά. Ο διευθυντής του τελωνείου Πειραιώς Μοζέρας, με τηλεγράφημά του προς την Ομαρχία Λέσβου, ειδοποίησε για την παραλαβή του. Μα το να το παραλάβουν ήταν ένας απλός λόγος, αφού από τα πλοία της γραμμής δεν υπήρχε κάποιο που να έχει στερεό γερανό, ώστε να φορτωθεί πάνω του το βαρύ και ογκώδες ξυλοκυβότιο. Στο χώρο τώρα που θα στηνόταν η θεά ελευθερία, οι εργασίες σταμάτησαν αφού πρώτα κατάφεραν να ορθώσουν μια στήλη μπετόν περιτριγυρισμένη από πέτρες. Τελικά τη μεταφορά της ελευθερίας ανέλαβε ο Αργύρης Χριστοφίδης, που είχε τον καιρό εκείνο μεταβεί στην Αθήνα για την αγορά μιας φορτηγίδας. Η νοοτροπία του αγάλματος της ελευθερίας της Λέσβου φανερώνει τη συνύπαρξη δύο λαών που δεν έχουν τίποτα να χωρίσουν και πρέπει να ζουν ειρηνικά.